Ακαλά, ακαλά, ακαλά. Παιδιά, πονάω λίγο. Ρωτάω άλλη μια φορά πριν να αρχίσουμε το opening. Ποιος είναι ο στάρ αυτής της εκπομπής? Ποιος είναι ο στάρ? Ο Σίσκος, ο Αλέκος, το chat. Ο Αλέκος, ο Αλέκος, ο Ψεψέ, ο Αλέκος, αυτός, ο Αλέκος. Εγώ. Παιδιά. Ρε παιδιά αυτά. Παιδιά. Ερωτηματικό! Πα! Μοβάδας! Μόβα! Ερωτηματικό ακόμα! Μαλάκες το γαμίσαμε, το σπάσαμε να ξέρετε. Μεγάλα. Πιο μεγάλα. Ήρεμα, κάτω η μπάλα, μόνο εγώ. Ποιος Αλέκος ρε μαλάκα, μόνο εγώ αυτά, μόνο εγώ. Ποιος είναι αφεντικό, μπράβο Αλέκο, μόνο Αλέκος. Καύλα, τι λέτε ρε μαλάκες. Αλεκάρα πόσο προ-χάντερ είσαι. Εγώ ρε Ειρηνάκη, ποιος Αλεκάρας? Εγώ. Εδώ το πιάνω με φρένο κιόλας. Δέσαμε να λέει πάντο. Παίζει να είχε τελειώσει ήδη το reel. Εγώ το πιάσα όμως. Εγώ το πιάσα με φρένο. Πίστευτο καραγκιόζης. Fail. Πραγματικά πόσο fail ήταν αυτό ρε φίλε. Θα τραγουδάς κιόλας. Θα αφήνω τον παπά το κάνω. Ναι, στη μένα ρε τα φρούτα. Εκεί που δεν είχαμε μόνο κάναμε τρέλες. Ωραία, 3 ταμπλό από εδώ και πέρα, 3 ταμπλό. Κουλουράκια τότε θυμήθηκα. Μη σταματάς εδώ! Παιδιά, τα μπλοκ ξέρετε πόσα λεφτά παίζει να είναι. Πολλά αρχίδια πρέπει να έχει να το κάνει. Όχι, άλλο ένα ρε! Καλά είναι και αυτά, αλλά άλλο ένα ρε μαλάκα! What? Εγώ σας είπα απολαύστε με ρε μαλάκες! Μαλάκα ένα ακόμα πόσα ήτανε. Παιδιά, 2 σπιν έχουμε. Σε παρακαλώ, μην τα κάνεις dead. Ωραία, κάτω dead το τελευταίο, σε παρακαλώ, please, dead. Αγαμίσου, τίποτα δεν πιάνει ρε. Και ακόμα 30, 40, 50, 60. Τι? Πολλά bonus. Πολλά bonus, παιδιά, πολλά bonus. Με πόσα το πιάσε, με 3. Dead bonus. Αχ. Έχεις χάρισμα, λέει ο Κοσότης. Σκατός το όμως. Έχεις καταδείξει την άλλη με το ροζ μαλλί από εκεί. Ω παρέλα ρε μαλάκα, γιατί μην τα μπλω ρε μαλάκα. Πόσο είναι αυτό? 200 ευρώ. Δώσε μου άλλη μια. Ωραία το... Βασικά δεν κάνει και πολλά. Τι κάνει ρε! Για dead bonus καλά πήγε. Και τι έγινε? Dead bonus μισό χιλιάρικο. 453 και 40. Μπράβο Αλέκο. Μπράβο. Κοσοτάρα σε πάω. Μαλάκα, φαντάσου να κάνεις max το Great Rhino. Αυτό είναι που στα κάνει. Αλέκο, δεν ξέρω ρε φίλε αν το θυμάσαι. Εδώ δουλεύουμε φίλε. Τα λάθη δεν συγχωρούνται εδώ Αλέκο. Δεν συγχωρούνται τα λάθη αδερφέ. Τι μπορεί να πιάσει τώρα εδώ ρε φίλε? Το Mega Waze. Πάμε στο Mystery. Το καλύτερο είναι 15x10, το χειρότερο 5x1. Τα λάθη δεν συγχωρούνται. Γελάω εδώ. Όπα. Πάμε. Αλλά δεν έχουμε τους σκάλες για μάλλον. Υπάρχουν spots, καλό. Όλα τα μπλοκ φεύγει. Όχι τα πράσινα δα! Παιδιά, εδώ είναι σπίτι για να μπούμε, σας παρακαλώ. Παιδιά, είναι σπίτι για να μπούμε εδώ. 106 λέει. Ότι μπαίνω. Τι είναι αυτά που μπαίνουν? Δεν μας κάνει εδώ. Εδώ είναι πολλά. Ω, 4 είναι. Πάρ' το! Ωρε μαλάκα, τι γίνεται?
Παιδιά τον balance. Τι λέτε ρε μαλάκες, γαργα 2 ρε μόνο ρε μαλάκα. 13-14 κάπα λέει. Και μιας και είπα Ινδιάνος, πώς πιστεύεις ότι ξεκίνησαν να υπάρχουν Ινδιάνοι? Ωραία ερώτηση. Οι Ινδιάνοι ξεκίνησαν να υπάρχουν μετά τους δεινόσαυρους. Μετά τους δεινόσαυρους. Σωστός. Μαλάκα το βρήκε. Ναι, τόσο παλιοί οι Ινδιάνοι. Άρα για να τα βάλουμε σε μια χρονική σειρά. Δεινόσαυροι μεγαλύτερο από Ινδιάνοι. Σίγουρα. Ξέρω, δεν γίνεται. Μακάρι να είχα ένα τόξο. Εγώ έχω 2-3 τόξα γιατί μικρός πετούσα βέλη στη γιαγιά μου. Από τα τόξα με τα πανηγύρια. Την κυνηγούσα και την πετούσα βέλη. Ρε αυτά με την... Όχι, αυτό ήταν άλλο. Με ποια? Πάμε. Ένα hit θα το βρω, δεν γίνεται ρε φίλε. Μεγάλα ρε, τι είναι αυτό? 20! Μπράβο. 100! 20! Μπράβο τα ραμά! Μπράβο ρε, όπα ρε! Όπα ρε! Μπράβο ρε μαλακα, ένα hit θα το βρω, δεν γίνεται ρε! Μπράβο! 2K επί, 2K επί. Έλα μάνα. Δεν σ' ακούω. Τι λέει, ακούς τώρα? Ναι, έλα, σ' ακούω. Ωραία, να σου πω, είμαστε στον αέρα. Μια ερώτηση να σου κάνω απλώς. Είμαι χοντρός. Όχι, παιδί μου. Λεπτός. Τι? Τι δεν άκουσες? Λεπτός λέω. Λεπτός δεν είσαι, αλλά δεν είσαι και χοντρός. Λοιπόν, αυτό το βιντεάκι δεν θα μείνει πάνω. Απίστευτο. Δεν θα μείνει πάνω! Γιάβος κουντούφλι. Ρώτα τι αν έχεις και μαλλιά. Τόσο καιρό δεν μπορεί να το πιάσει μόνο Αλέκος. Ισχύει γιατί πάω το κυνηγάω. Ναι, κάτι δεν μ' αρέσει εμένα. Καλά, ποτέ δεν περνάμε το level 2. Ποτέ δεν το περνάμε. Έλα ρε μαλάκα 3 τέταλα απλώς, αλλά... Τι κάνει ρε? Χάσαμε, καλά. Ρε φίλε, εδώ που φαίνεται πανεύκολο είναι πανδύσκολο ρε μάλλον. Τι χάνω? Τα σύμβολα μα, τα μπλοκ, τα ρητρικές, μπράβο. Τα μπλοκ, τα μπλοκ ρε. Όπα! Μπράβο κι άλλο ρίτρικ, καλό! Ρε, λεφτά ρε! Ρε 2K ρε! Κι άλλο! Πού είναι να σκάτε 8, μόνο 8! Πού να 2K καλό ρε, πόσο καλός είμαι ρε μαλάκα στη δουλειά μου, πόσο καλός ρε! Ρε πόσο καλός είμαι ρε! Πόνες η κοιλιά μου μαλάκα, η κοιλιακή μου πόνεσα, πόσο καλός είμαι στη δουλειά μου ρε μαλάκα! Ακραίος μονόλογος. Άντα σε δούμε ρε Μπουκάμισου, μας έχει ζαλεί στα παπάρια με το Joker Troop. Δεν περνάμε level 2. Μαλάκα σου έξω πως κάνεις. Σε όσους κρατιέμαι. Μόνο Αλέκος. Είσαι Λεβέντης Γιάννη, μπράβο. Αντικειμενικά δώσ' τα κλειδιά στον Αλέκο. Ωραία. Άμα σας πω ότι θα κάνω το ίδιο πράγμα εδώ πέρα, τι θα μου πείτε? Εσάντε. Εντάξει, έτυχε. Σίγουρα έτυχε αυτό. Το έφαγες. Τώρα μπαίνω εγώ στη φάση, παιδιά. Εγώ μπαίνω στη φάση με τα τελευταία 10 φρουτάκια να είναι όλα δικά μου. Όλα δικά μου. Holy Hand Grenade. Δείτε με. Παιδιά, τι έγινε τώρα? 0-1. 10.525 ξεκινήσαμε. Royal Potato 2. Εδώ θα παίξουμε συνεργασία με το φίλο μου τον Χρήστο. Το μπλε άστο πάνω μου, Χριστό. Την έκανες τη δουλίτσα σου. Ναι, να αρχίσουμε με κάνα μπλε όμως. Ο καλό... 0-2. 0-3.
10 επί. Έχεις 6 game ακόμα για 0 στα 10. Πάμε ρε τσαμπουκά. Παιδιά! Παιδιά! Ρε μάγκες, μήπως είμαι ακατάλληλος. Πάμε να επικεντρωθούμε λίγο στα πράσινα τώρα. Στα πράσινα. Και στην αρχή πράσινα. Και παντού πράσινα. Μη βγάλεις πράσινο ρε! Μη τολμείς και βγάλεις και με πράσινα! Ρε πώς καταφέρω και δεν γράφω 100 επί, θα σκίσω το φούτε, να το σκίσω, μαλάκα να το κάνω κομμάτια, θα το σκίσω. Θα το σκίσετε ρε! 0 στα 7. Ατυχία. Είσαι μαλάκα μια χλαπάτσα είσαι ρε φίλε, μια χλαπάτσα είσαι, δεν είσαι κάτι άλλο, μια χλαπάτσα είσαι ρε φίλε. 0 στα 8. Μακάρι να μπορούσα να φτύσω την οθόνη και να έρθει πάνω σου. Ντροπή σου. Παιδιά τι παίζουμε, μισό λεπτό. 0 στα 9. Μαλάκα, 10.500 ξεκίνησα τα 2 ευρώ και με πόσο έφυγα με 10.600. Ωραία, πείτε μου τώρα ότι δεν με σαμποτάρουν ρε φίλε. Πώς γίνεται να με σαμποτάρουν. 0 ευρώ λέει ρε μαλάκα, 0 ευρώ λέει. Θα τη σπάσω την οθόνη ρε αλεκό. Όχι μπρο legit, θα κάνει παίζει 30 ευρώ στο 10 λεπτό να χαρείς λίγο και Λοιπόν, θα πάω να επενδύσω λίγα λεφτά στο Joker Split. Λίγα όμως να επενδύσω, όχι πολλά. Βγήκε profit και αυτό μαλάκες. Μαλάκες, ήρεμα. 10k λέει, 11k λέει. Θα το βρω με τη μία ρε! Θα ρεφάρω ότι δεν ρεφάρα με τα άλλα. Κάτω ρε μπρο, είναι κάτω είναι τα... Όχι! Ναι! Όχι! Ναι! 1100 λέει ράτε ρε! Κράξτε με ρε άσχετη! Τι κάνει! Μόνο! Τι αλέκο ρε μαλάκα ταραμά! Ρε ταραμά! Τι αλέκο! Εγώ το έπιασα αυτό και εγώ το κράτησα και εγώ το άνοιξα και εγώ σας το έβαλα. Εγώ! Ωραίος ο Άλεξ. Αλέκο, ελπίζω να μην έχεις δουλειά αύριο και να χαντάρεις.